Λίγκα, η μεγάλη βαντέτα θα λέγαμε των Αλβανών, κυνηγός με πάρα πολλά προσόντα. Οι φίλοι δείχνουν τις διαθέσεις τους. Είναι έτοιμοι να ενισχύσουν την εθνική ομάδα σε όλο τον αγώνα, αρκεί βέβαια και οι παίκτες μας να τους δώσουν τη χαρά με μια καλή εμφάνιση αρχικά. Η καλή εμφάνιση βέβαια μπορεί να έχει και το καλό αποτέλεσμα. Οι Αλβανοί έχουν πάρει 3 φορές μέρος προκριματικούς παγκοσμίου κυπέλου. Οι διαιτητές εδώ, ο Ιον Ίγνια, ο Ρουμάνος και οι συμπατριώτες του Κρατσιουνέσκου και Νέσου. Βλέπετε τον διαιτητή, έχει το σήμα της FIFA, είναι ο μόνος από τις 7 Ρουμάνους, το είπαμε και νωρίτερα, που έχει το σήμα της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας.